Αχ, καλημέρα βρε, καλημέρα. Αργήσαμε, όχι δεν αργήσαμε. 8 παρά 25 και σηκώθηκα με φόρα. Δεν ξέρω γιατί σηκώθηκα με φόρα, λες και θα τρέξω μαραθώνιο κάπου ή έχω κάποιο ραντεβού. Έλα Λινίτα, μπράβο το κορίτσι μου. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν κοιμήθηκα καλά βέβαια, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία που ίσως δεν συζητήσουμε και ποτέ. Κλείσω την πόρτα γιατί κάνει φασαρία το φουρφούρι. Όπως βλέπετε με έχουν περικυκλώσει. Εσείς τρώτε πρωινό ή μόνο το κλασικό ελληνικό καφέ τσιγάρο και φύγαμε? Τσαρλούμπι μου, ενοχλείς. Μπράβο αγόρι μου. Εμείς που λέτε τρώμε πρωινό. Αναλόγως βέβαια και τι ώρα θα φάμε το μεσημέρι. Όπως και να έχει, σήμερα ξεκινήσαμε με φόρα. Θα φάω το πρωινό μου, θα πιω το καφεδάκι μου, θα πάω τα σκυλούμπια βόλτα. Ένα ή μαζί, δεν ξέρω ακόμα, θα δείξει. Έξω δεν δείχνει να βρέχει, οπότε έχουμε και πράγματα να κάνουμε παρέα. Βασικά εγώ έχω να κάνω πράγματα και εσείς να μου κάνετε παρέα για να κάνω τα πράγματα ακόμα καλύτερα. Καλημέρα σας λοιπόν, άντε να ξεκινήσουμε. Βάλινα. Άντε γρυβουλάκι, πάμε. Έλα, φύγαμε. Αγόρι μου. Σήμερα ο Τσάρλι έχει διάθεση για περιπέτεια. Πάμε. Άντε. Πού είσαι, Τσάρλι? Τσαρλίτο. Τσαρλίτο. Άντε εντάξει κύριε, πάει τώρα αυτός. Το καλό με τον Τσάρλι είναι αυτό. Ήσυχος, πάμε. Είναι ένα ήσυχο αγόρι πλέον. Επιστρέψαμε επιτέλους. Γιατί από τις 8 βγήκαμε και είναι 10 παρά 20. Πρώτα βγήκε η Λουνίτα και μετά ο κύριος Τσάρλι, ο οποίος σήμερα είχε διάθεση να πάει και λίγο παραπάνω. Ο καιρός είναι μουντός, αλλά έχει ζέστη, πολύ ζέστη. Ωραία ήταν η βόλτα μας, λίγο μας είδατε κι εσείς. Τα μπουμπούκια που περπατάνε αργά, βασικά. Η Λούνα γιατί θέλει να μυρίζει τα πάντα και ο Τσάρλι απλά επειδή είναι γεράκος και αυτές τις 2 τελευταίες μέρες είναι λίγο πεσμένο το αγόρι μου και λίγο τα ποδαράκια δεν πάνε εύκολα. Τι να κάνουμε, είναι και ολόκληρος άντρας. Έχει και τη μέση του. Έχει. Πάμε με το ρυθμό τους. Και από τη στιγμή που ζητάνε όμως να πάνε λίγο παραπάνω βόλτα, ποια είμαι εγώ να τους πω όχι. Η μαμά τους είμαι. Αλλά δεν θα τους αρνηθώ τη βόλτα. Τη βόλτα, την περίθαλψη, το φαγητό τους, δεν υπάρχει περίπτωση και το παιχνίδι τους να τα αρνηθούμε. Πλέον βέβαια δεν παίζουνε. Λίγο η Λούνα κρατιέται παραπάνω γιατί είναι ένα χρόνο μικρότερη, αλλά και αυτή άμα δει κουβέρτα, πάπλωμα, καναπέ ή κρεβάτι,
σιγά μην κάθεται να τρέχει να παίζει. Θα απλωθεί και θα απολαύσει. Και αφού πήρα μια ανάσα μαζί σας, λέω να ξεκινήσω να στρώσω λίγο την κρεβατοκάμαρα, λίγο να συμμαζέψω την κουζίνα και να καθίσουμε να φτιάξουμε μαζί ένα δεντράκι, όπως αυτό που σας έδειξα, αλλά αυτή τη φορά να το φτιάξουμε σωστά και παράλληλα να πούμε και μερικά πραγματάκια, θέλετε να πούμε. Θα σας πω τι θα πούμε, έχω κάτι στο νου μου να συζητήσουμε. Πάμε κουζίνα. Σαλόνι είναι ήδη, ας πούμε, συμμαζεμένο. Είχα βάψει το προηγούμενο δεντράκι, τα άπλυνα, θα τα βάλω μετά στη θέση τους. Το στιέρα στη θέση της. Το τηγάνι δούλεψε τις τελευταίες μέρες, τώρα θα μπει στην άκρη και θα αργήσουμε να το ξαναδούμε. Αυτά εδώ που κρέμονται είναι τα καλαμάκια τα μεταλλικά, το blender. Θα βγάλω να ξεπαγώσω και κοτοπουλάκι, γιατί αύριο θα μαγειρέψουμε κοτοπουλάκι. Λέω να το κάνω τεριάκι με ριζάκι. Και ξαφνικά μιλάω σαν το μαμαλάκι. Για να δω τι λέει εδώ. Γιορτάστε την, καθή σας μεταλάβει από του Θεού τη χάρη. Και εσείς οι σκλάβοι, όσοι τη Δάφνη στην καρδιά να φέρετε φοβάστε, αφορεσμένοι να είστε. Αριστοτέλης Βαλαωρίτης. Ορίστε, να μια φορά που σας διαβάζω κι εγώ ποιηματάκι. Κουζίνα τέλος. Εδώ, τα σεντόνια τα ξέστρωτα. Ωραία. Άιντε και το κρεβάτι στρωμένο. Τι άλλο θέλετε βρε. Θα σας πω. Περιμένετε εδώ. Αντιγόνη σιγά σιγά αγάπη μου. Δεν σε βιάζει κανείς. Λοιπόν, τσαντούλα, ξυλαράκι, για να φτιάξουμε ένα πιο σωστό δεντράκι. Αυτή ήταν η πρώτη προσπάθεια. Είναι λίγο σαν κουτσουλισμένο παρά σαν χιονισμένο, αλλά εντάξει. Θα κάνουμε την προσπάθειά μας. Νούμερο 2. Να βάλουμε και ένα καφεδάκι. Δεύτερο. Το καφεδάκι μας. Αυτό για να το βλέπετε. Τα εργαλεία μας να ανοίξουμε και να ακονίσω λίγο και το μαχαιράκι που θα χρησιμοποιήσω, γιατί όσο να είναι το χρειάζεται. Τα γάντια. Ένα τέτοιο μαχαίρι θέλω καλύτερο, να είναι πιο δυνατό, πιο στιβαρό. Λοιπόν, θα βγάλω και το μολυβάκι μου που το χρειάζομαι και όλο αυτό θα το πάω εδώ δίπλα για να μην λερώνεται και να μην πιάνει και χώρο. Δάχτυλάκια, γιατί κόβουνε τα άτιμα, και την πρώτη φορά που ξεκίνησα και έκανα το πρώτο κουτάλι, θα σας πω, 2 φορές κόπηκα και εγώ με το αίμα δεν το πάω καλά. Λοιπόν, τι θέλουμε? Θέλουμε τη βάση του. Τη βάση. Καφέ. Και τώρα το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι τη βάση του και να το δώσω ένα αρχικό σχήμα χωρίς τις γωνίες. Να πάρει ένα αρχικό σχήμα να φαίνεται σαν δέντρο. Την ίδια βάση κάνω και για τους νάνους, αλλά είπα να ξεκινήσω
να τους αφήσω λίγο τους νάνους, γιατί βλέπω ότι δεν έχουν μεγάλη διαφορά. Εγώ δεν έχω μεγάλη πρόοδο και ίσως φταίει στο ότι ακόμα τα χέρια μου δεν έχουν μάθει τα κοψίματα και τα μαχαίρια. Δοκιμάζω. Αρχίζω βέβαια σε μερικά σημεία να έχω περισσότερη αυτοπεποίθηση, αλλά είπα να τους αφήσω τους καημένους σε ησυχία λίγο και να αρχίσω να φτιάχνω το δικό μου δάσος. Φυσικά και η πρώτη προσπάθεια δεν μας αποθαρρύνει. Ίσα ίσα εγώ βλέπω τώρα που έχω κάνει λάθη. Ξαναείδα προσεκτικά και τον κύριο στο YouTube που τα δείχνει. Ξαναδούμε πως χρειαστούμε άλλο μαχαίρι. Ναι. Πάντως ευτυχώς που υπάρχει και η Αντιγονίτσα και ασχολούμαι και λίγο με τα χόμπι μου, γιατί αλλιώς, παιδιά, το τελευταίο καιρό, ειδικά από τότε που άρχισα και κάνω κάθε εβδομάδα 2 βίντεο, δεν υπάρχει χρόνος. Γιατί ίδρουσα ρε, δεν είναι ότι τα γυρίσματα ή αυτά που κάνουμε είναι δουλειά. Αυτό δεν είναι δουλειά. Αυτές είναι οι αναμνήσεις μας, είναι η διασκέδασή μας, είναι η καλοπέρασή μας, είναι η διασκεδαστική πλευρά. Μετά όμως, για να μπούμε στη διαδικασία και να έχουμε το αποτέλεσμα που βλέπετε, εκείνο το κομμάτι εγώ πλέον το βλέπω ως δουλειά. Δεν είναι κάτι που θα κάνουμε αρπακόλα, δεν είναι κάτι που θα κάνουμε πασαλήματα, γιατί εγώ το κάνω, η Αλεξάνδρα δεν ασχολείται με το edit, με το μοντάζ. Χρειάζεται χρόνο να σκεφτώ τι μουσικές θα βάλω, τι μουσικές δεν θα βάλω, τι εφεδάκια, πώς θα το κάνουμε πιο αστείο. Όλα αυτά παίρνουν χρόνο και πλέον εκείνο το κομμάτι, ναι, θα το δω ως δουλειά. Από αυτή την άποψη, ότι θα βγει ένα ωραίο, αξιοπρεπέστατο αποτέλεσμα, προσεγμένο. Είπαμε, όταν κάνουμε γύρισμα περνάμε καλά και γι' αυτό κιόλας θα κάνουμε. Δεν είναι ότι θα κάνουμε γύρισμα μόνο και μόνο για να κάνουμε γύρισμα. Είπαμε, είναι οι αναμνήσεις μας, θέλουμε να περνάμε καλά, θέλουμε να βλέπουμε πράγματα, θέλουμε να ζούμε πράγματα, θέλουμε να βγαίνουμε από το σπίτι, αλλιώς δεν θα είχε νόημα για μας καθόλου όλο αυτό. Θα καθόμαστε στον καναπέ μας και θα περνούσαμε την ώρα μας αλλιώς. Να όμως που κερδίσαμε και ακόμα κερδίζουμε πολλά πράγματα. Απλά κάποια πράγματα πρέπει να τα βλέπεις λίγο πιο σοβαρά. Και είπαμε, εμείς δεν φτιάχνουμε περιεχόμενο, παιδιά. Δεν δημιουργούμε περιεχόμενο. Δεν είμαστε εδώ για αυτόν τον σκοπό. Το είπα. Τα έχουμε πει πολλές φορές. Μας ξέρετε και εμείς μας ξέρουμε και ξέρουμε πολύ καλά το σκοπό μας. Αυτά με το θέμα δουλειάς. Νομίζω με τη βάση τελείωσα. Στέκεται. Ωραία. Πάμε τώρα στις γωνιές.
Τώρα θα πετάξουμε δεν θα το λυπηθούμε. Η Λούνα φεύγει. Προχτές μιλούσα με την Αλεξάνδρα για το τι άλλα χόμπι θα έκανε εκείνη αν είχε περισσότερο χρόνο. Και μου είπε πράγματα που εγώ δεν υπάρχει περίπτωση να κάνω ποτέ. Και γι' αυτό δεν τα σκέφτομαι ως χόμπι. Αν θα μου πεις, πολλοί άνθρωποι τα σκέφτονται και τα κάνουνε. Όπως η Αλεξάνδρα, ας πούμε. Θα σκεφτόταν να τα κάνει. Αχ, ωραίο αυτό. Θα μου πεις, Αντιγόνη, πετάς ξύλα μέσα στο σπίτι? Θα μπει η σκούπα και όλα καθαρά. Σιγά τη ζημιά. Αλλιώς θα πρέπει να ξύνω μέχρι αύριο το πρωί. Τώρα το κάνουμε τάκα εδώ. Να αρχίσω να σας λέω τι δεν θα έκανα ποτέ ως χόμπι. Και γι' αυτό δεν το σκέφτηκα κιόλας να το δοκιμάσω. Μη τι έγινε. Δεν θα πήγαινα ποτέ να μάθω χορούς. Παραδοσιακούς, καινούριους, μοντέρνους, πώς το λένε. Όχι. Δεν θα μπορούσα με τίποτα. Γιατί? Γιατί δεν μ' αρέσει. Απλά τα πράγματα. Δεν μ' αρέσουν οι χώροι. Ίσως γιατί και δεν χορεύω κιόλας. Δηλαδή όπου και να πάμε, άντε να χόρεψα σε ένα γάμο και όταν έγινα νονά. Και αυτό μη φανταστείτε, ένα σιρτό και άιντε, και πολύ ήτανε. Γιατί δεν μ' αρέσει? Γιατί δεν υπακούει το σώμα μου στο ρυθμό. Δεν σπάει, είμαι μονοκόμματη. Θα μου πεις, Αντιγόνη, ρυθμό δεν έχεις μέσα σου. Κι όμως ρυθμό έχω. Απλά το σώμα μου δεν ελευθερώνεται, ρε παιδί μου, πώς να σου πω. Σφίγγεται. Χαίρομαι πολύ όλους αυτούς που μπορούν και χορεύουνε. Λύνουν το σώμα τους, δεν τους νοιάζει. Και εμένα δεν με νοιάζει πλέον, απλά δεν λύνεται το σώμα μου. Και μετά τι άλλο με είπε? Με είπε θα πήγαινε ξανά, γιατί πήγαινε πιο παλιά, σε πολεμικές τέχνες. Εγώ τέτοια αθλήματα, πολεμικές τέχνες, extreme sport και αθλήματα ατομικά, όχι, δεν θα έκανα. Διάλειμμα να μαζέψουμε τα πολλά και συνεχίζουμε. Λες εδώ και εδώ. Αλλά επειδή τώρα δεν θα έχουμε πολλά, τα μαζεύουμε και συνεχίζουμε. Πού είχαμε μείνει? Ξανά στα γάντια. Βάζω γάντια, παιδιά, γιατί η ασφάλεια πρώτα. Με λαχανιάζω με αυτό γιατί βάζω δύναμη στα χέρια. Και ο άλλος, ο κύριος που βλέπω, που φαίνεται ότι το κόβει το ξύλο λες και είναι βουτυράκι, το ίδιο λαχανιάζει και εκείνος. Του δώσαμε μια μορφή και τώρα πώς να σας το δείξω? Τώρα θα το κάνουμε γύρω γύρω. Αυτά. Για να ξέρουμε τις βαθμίδες, γιατί είναι έλατο, παιδιά. Έτσι, βαθμίδες θέλει. Έτσι πως πάει φυσικά. Λοιπόν, έτσι, να μην έχουν και πολύ. Και μετά βάζουμε, κάνουμε 1,
4, όχι εδώ, εδώ. Βάζω στα βουδάκια που θα κόψω. Μάρκαρα που θα κόψω και αυτά τώρα θα γίνουν τριγωνάκια. Άλλο πιο λεπτό, άλλο πιο μεγάλο. Θα δούμε. Ξεκινάμε. Άλλα χόμπι που δεν θα έκανα, που η Αλεξάνδρα κάνει ήδη, είναι αυτό το diamond painting. Δεν θα μπορούσα με τίποτα, όχι γιατί θέλει υπομονή, δεν είναι αυτό το θέμα, απλά μου φαίνεται ότι επειδή το ξέρεις το σχέδιο δεν μου δίνει μια προσμονή. Και εγώ ξέρω τι σχέδιο θα βγει στο τέλος, γιατί υποτίθεται το βλέπω και το κάνω, αλλά δεν είναι το ίδιο. Δεν θα το βγάλω ακριβώς το ίδιο όπως μου το δείχνουνε. Μπορεί κάποια στιγμή να βάλω τη δική μου πινελιά. Τώρα απλά αντιγράφω μέχρι να μάθω. Ενώ μετά, τώρα θα μου πεις στο diamond painting μπορείς να βγάλεις και τα δικά σου σχέδια. Οκ. Αλλά δεν με ενθουσιάζει προς το παρόν ή το scratch art που κάνει, γιατί το βλέπω το σχέδιο και απλά το αποτυπώνεις. Δεν είναι... Εγώ θέλω και λίγο την έκπληξη στο τέλος, να δω και την έκπληξη αλλά και το να βάλω και εγώ τη δική μου πινελιά στο έργο, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Επίσης δεν θα πήγαινα για τοξοβολίες, σκοποβολές, ιστιοπλοείες, υπασίες. Αυτά με τίποτα. Και extreme sport δεν θα έκανα. Γενικότερα ό,τι σου ανεβάζει την αδρεναλίνη δεν νομίζω πλέον. Είμαι σε ηλικία, θέλω ησυχία. Ήμουνα πάντα έτσι. Ναι, θα έλεγα ότι ήμουνα πάντα έτσι. Δεν είναι η ηλικία. Βρε. Και εδώ πάλι αυτός ο κύριος μας λέει ότι δεν υπάρχουν λάθη. Τα κάνουμε όπως θέλουμε. Θα το φάω αυτό το δάχτυλο στο τέλος. Αυτή τη φορά το πάω πολύ πιο γρήγορα από τις άλλες φορές. Τώρα άμα κάνουμε σωστά, είπαμε. Σωστό λάθος, δεν υπάρχουν λάθη λέει. Έτσι κι αλλιώς είναι ένα αφηρημένο δέντρο. Ούτε χριστουγεννιάτικο είναι ούτε τίποτα. Μπορείς να τα μετατρέψεις, σου λέει, μπορείς να το κάνεις σαν χριστουγεννιάτικο, αλλά απ' την άλλη μπορείς και να φτιάξεις ένα ολόκληρο σκηνικό, όπως είναι ένα δάσος. Το σίγουρο είναι ότι το πήγα πολύ πιο γρήγορα αυτή τη φορά. Δεν αφήσαμε κανένα. Έχουμε κάνει τις τρυπούλες μας. Πώς πάει? Πάει καλά. Πάει πολύ καλά. Τώρα το diamond painting ξέρω ότι είναι κάτι που το κάνει η Αλεξά με πολύ χαρά. Τώρα κάνουμε λεπτομέρειες. Να και μια φορά που βλέπετε από την αρχή ως το τέλος η χαρά του σκαλίσματος. Τώρα καθαρίζω τα τσαπατσούλικα που έκανα πριν. Φτάνει.
Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε καμία σχέση. Λοιπόν, προκανίδια άλλου δεν έχουμε. Για να δούμε τι κάναμε από κοντά. Πότε πήγε μια παρά. Λοιπόν, ναι. Σε σχέση με το προηγούμενο, το καινούριο είναι πολύ καλύτερο. Εδώ κάναμε λάθος σκοπές. Εδώ είμαστε εδώ που θέλουμε να είμαστε. Φοβερό. Να λοιπόν που και μπροστά στα μάτια σας φτάσαμε από το απλό ξύλο, το τετράγωνο, σε αυτό. Δηλαδή, από αυτό σε αυτό. Μεγάλο πράγμα, Ικανοποιημένη. Έκανα μία παύση γιατί το κινητό χρειαζόταν μπαταρία. Παρόλα αυτά, έχω βγάλει τις μπογιές, ορίστε, για να ξεκινήσουμε να βάφουμε το δεντράκι μας. Θα ξεκινήσουμε με ένα καφέ, το οποίο θα το σπάσουμε με λίγο νεράκι, λέει, για να το περάσουμε μία στρώση όλο. Τα χρώματα που χρησιμοποιώ είναι ακριλικά. Το περάσαμε μία. Είναι τόσο γρήγορο όλο. Μέχρι να ετοιμάσω το επόμενο χρώμα θα είναι έτοιμο. Και το επόμενο χρώμα φυσικά είναι το πράσινο. Βάλουμε τόσο πράσινο και θα στάξουμε λίγο καφέ μέσα, γιατί αυτό το πράσινο πολύ φωσφοριζέ. Εμείς το θέλουμε και παρισί να γίνει. Τώρα άμα θα το καταφέρουμε, νομίζω κάτι γίνεται. Λοιπόν, μέχρι να φτιάξουμε εδώ το κυπαρισί θα έχει στεγνώσει. Ναι. Τι όμορφο. Κάτσε να ανάψω κι άλλο φως γιατί αρχίζω και δεν βλέπω. Μισό. Και έτσι που λέτε με τα χόμπι που θα διάλεγε η Αλεξάνδρα ή που έχει ήδη διαλέξει, νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ διαφορετικές, όπως πολλοί άνθρωποι εκεί έξω, γι' αυτό υπάρχουν τόσα πολλά που μπορείς να δοκιμάσεις και να κάνεις. Υπάρχει πάντα κάτι, έστω και ένα, για όλους μας. Είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα που μπόρεσα να σας δείξω μία κατασκευή από την αρχή ως το τέλος και που και εγώ μέσα σε αυτές τις ώρες μπόρεσα να κάνω μία κατασκευή από την αρχή ως το τέλος. Η ξυλογλυπτική είναι φανταστική. Άμα έχετε μικρά παιδιά και θέλετε να ασχοληθείτε μαζί τους, να ασχοληθείτε και οι δύο ή όσοι είσαστε με την ξυλογλυπτική, μπορεί ο ενήλικας να κάνει τις κοπές και τα πιτσιρίκια να βάφουνε το ξύλο. Το δεντράκι, καλά, σε σχέση με το άλλο, παιδιά, μην το συζητάμε, καμία σχέση. Εδώ μιλάμε για επαγγελματική δουλειά και εδώ μιλάμε για, τέλος πάντων, και αυτό μπορεί να σωθεί. Το βάψουμε και αυτό. Από το να πετάξουν την μπογιά, όχι, γιατί, έλα, και αυτό τώρα δεν είναι άσχημο, μη λέμε. Είπαμε, δεν υπάρχουν λάθη.
Μόνο μικρά ατυχήματα. Ελπίζω να ρωτήσω την Άλεξα ποιο είναι το παλιό και ποιο είναι το καινούριο, να μπορεί να τα ξεχωρίσει, γιατί μου κάνει κάτι κουλά περίεργα καμιά φορά και το παραβάψω αυτό το πινέλο, θα πάει να κλείσουμε. Τώρα το μόνο που χρειάζομαι, σας είπα ποιο είναι, ποιο χρώμα είναι. Το άσπρο. Και ας ελπίσουμε ότι θα το πετύχουμε. Στέγνουσα και θα γίνει κάπως έτσι η δουλειά, παιδιά. Παίρνουμε λίγο και ό,τι αφήσει το βουρτσάκι. Ό,τι αφήσει το βουρτσάκι. Γιατί έτσι είναι το χιόνι, όπου το αφήσει. Και έτσι έχουμε το πρώτο χιονισμένο μας. Αυτό ήτανε. That's it. Πάω να πλύνω μπογιές και τέτοια, συμμαζεύω και έρχομαι. Ξεκινήσαμε από ένα κομμάτι ξύλο και καταλήξαμε εδώ. Είμαι υπερευχαριστημένη. Σε αυτό δεν βρίσκω ψεγάδια. Ή έτσι νομίζω. Πάντως και το πρώτο λίγο διορθώσαμε, να μην είναι τόσο χάλια, τουλάχιστον με το χρώμα του. Να έρθει λίγο κοντά σε αυτό. Αυτό έχει ψεγάδια στο χάραγμα, έχει προβλήματα, είναι σχεδόν όλο λάθος. Παρ' όλα αυτά με ένα καλό βαψιματάκι τα παραλείπεις. Και ορίστε, αυτό είναι το σωστό. Και έτσι, εδώ τώρα που έμαθα βασικά το σωστό τρόπο, νομίζω πως ήρθε η ώρα να φτιάξω το δικό μου προσωπικό δάσος. Μπράβο ρε Αντιγονάκη. Ωραίο. Ναι, εντάξει, σήμερα όλη μέρα αυτό θα χαζεύω, δεν υπάρχει περίπτωση. Και λίγο χιονισμένο, τα χρώματα τα πετύχαμε. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που πετύχαμε τα χρώματα. Έρχεται όλο και πιο κοντά στο αληθινό το χρώμα του. Νομίζω είναι το κυπαρισί, σωστά, κάνω λάθος. Αν κάνω λάθος, εδώ είσαστε, εδώ είμαστε. Ξέρετε τι πρέπει να κάνετε στα σχόλια και θα τα πούμε στην επόμενη Αντιγονίτσα.